Μπράβο! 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 Πώς θα φέρουμε την άλλη φορά. Γίνομαι εύθερμο πάλι εδώ πέρα Έπρεπε να φωνάζουν περισσότερο, Έλα, πάει τώρα. Ποιος είναι? Κωνσταντίνος. Κωνσταντίνος τώρα, εντάξει. Τραβάς όλους. Έλα. Θα κάνει. Νερό. Τι κάνει, βρε αγάπη? Δεν θα κάνει. Ποιος? Όχι. Θα κάνει, πιστεύω. Τι να σου πω τώρα. Πότε? Θα κάνει τελευταίο.